Κάτι ενδιαφέρον το οποίο συμβαίνει πάντα στο φόρουμ εδώ στην Ένωση του Ξενοδοχείου Επιμελητηρίου είναι και αυτό το οποίο έχει δημιουργήσει, το Capsule T που έχει δημιουργήσει το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο, δηλαδή με startup εταιρείες από τον τουρισμό και τον ευρύτερο κλάδο, κάποιους με τον οποίο βραβεύονται. Πάμε σιγά σιγά λοιπόν, έχουν εδώ δίπλα τα δικά τους stand αυτές οι εταιρείες και πάμε σιγά σιγά να δούμε τι ακριβώς κάνουν, τι θέλουν και τι επιδιώκουν και για ποιο λόγο άλλωστε βραβεύτηκαν. Γιατί είναι σημαντικό, ξέρετε, για μια startup εταιρεία είναι σημαντικά δύο πράγματα. Πρώτον, ναι, το κομμάτι της βράβευσης, αλλά από εκεί και πέρα από τη βράβευση και μετά, τι είναι αυτό το οποίο θα κάνει και πώς θα εξελιχθεί και θα αναπτυχθεί. Και φυσικά, βασικότερο όλων, τι άλλο, το κομμάτι της χρηματοδότησης για να μπορέσει να υλοποιήσουν οι άνθρωποι της startup επιχείρησης τα σχέδιά τους. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δούμε τις εταιρείες που βραβεύτηκαν. Ελάτε κύριε Τιναπόγια, κύριος Γιάννης Τιναπόγιας από την Traveler. Καλησπέρα. Ένα πρώτο σχόλιο καταρχήν για τη φετινή χορέκα θα ήθελα. Φετινή χορέκα, όπως πάντα, είναι ένας τόπος συνάντησης. Είμαστε όλοι εδώ, στον παλμό του μεγαλύτερου συνδυασμού κλάδων στην Ελλάδα, το χορέκα, hotel, restaurant, καφέ. Και προσπαθούμε να ανεβάσουμε λίγο, να κάνουμε elevate λίγο την δικτύωσή μας και να φέρουμε αξία λίγο στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια για την βράβευση. Ευχαριστώ πολύ. Traveler δηλαδή. Traveler. Είμαστε μια πλατφόρμα ευθυνόμενη σε εταιρείες και επαγγελματίες. Κάνουμε optimization του business travel management για εταιρικούς πελάτες. Και μια εταιρεία μπορεί να δουλέψει με το Traveler και να ορθολογήσει λίγο τα έξοδά της στα ταξίδια, στο αεροπορικό σκέλος, στα ξενοδοχεία, τις μεταφορές, τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια και όλο το φάσμα των υπηρεσιών. Έρχεται μια εταιρεία σε εμάς, κάνει λογαριασμό, παίρνει πρόσβαση στην πλατφόρμα χωρίς κάποιο κόστος και ουσιαστικά βγάζουμε από τη μέση όλους τους μεσάζοντες. Βάζουμε την εταιρεία να μιλάει απευθείας, να κλείνει δηλαδή απευθείας από τις αεροπορικές εταιρείες, τα ξενοδοχεία της επιλογής της. Άρα όλοι οι stakeholders μιας εταιρείας, από τον business traveler που είναι αυτός που θα κάνει το επαγγελματικό ταξίδι, μέχρι τον manager του που θα εγκρίνει το ταξίδι, είναι και οι εγκρίσεις μέσα στην πλατφόρμα. Αλλά και ο οικονομικός διευθυντής και η διοίκηση έχουν ανά πάσα στιγμή απόλυτο έλεγχο του πώς εξοδεύει η εταιρεία. Άρα έτσι δίνουμε τη δυνατότητα οικονομιών κλίμακος και μπορεί η εταιρεία να εξοικονομήσει μέχρι και 25% στο κόστος και μέχρι και 85% στο χρόνο που ξοδεύει σήμερα, κάνοντας τις κρατήσεις μόνη της η εταιρεία. Άρα μπαίνουν όλα σε μια πλατφόρμα και λειτουργεί πάρα πολύ καλά αυτό. Πολύ Traveler, κυρίες και κύριοι, συγχαρητήρια και πάλι για την βράβευση. Ευχαριστώ πολύ. Και καλή επιτυχία στη συνέχεια της επιχειρηματικής σας εξέλιξης. Εύχομαι να είναι αυτή που εσείς θέλετε. Ευχαριστώ κύριε Νότι, να είστε καλά. Κύριος Γιάννης Τιναπόγιας, κυρίες και κύριοι, από την Traveler, μία από τις 3 εταιρείες οι οποίες βραβεύτηκαν φέτος, νέες βραβεύσεις, συμμετέχοντας στο Capsule T που είναι η πλατφόρμα στήριξης και φιλοξενίας startup επιχειρήσεων του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος.